Τώρα εκεί πέρα που είναι, άστο δεν πάω. Τώρα ξεκινάει και το μάτσο. Ξανά. Έλα πάρε λίγο. Έλα πάρε λίγο. Πάτε, θα πάω. Φεύγετε. Τι έγινε τώρα. Στάθηκε. Πάρε την ομπρέλα. Πάρε την ομπρέλα. Ρε Βασίλη, ρίξε ένα κατευθείαν μέσα. Αυτά που ξέρεις. Έλα, ναι. Ποιος ζεσταίνεται καλέ. Εντάξει, είπαμε. Βγήκε ο Δημήτρης. Γιατί δεν Στα ντομάνια. Παίζει καλά. Παίζει καλά, τώρα μου αρέσει. Με το βάλει. Ευκαιρία είναι τώρα, τότε θα ξαναγίνει. Μπράβο, Στέλιο. Από τον Ισπικούλη κάτσος, ναι. Νόμιζα το δικό σου, το σου ήταν πέρα. Πού ήρθηκε η που θέλει να μου πει. Πάπου! Τι κάνεις, Μάρια? Λάθος, μαμά. Καθίστε εδώ τώρα. Πού την βρίσκεις? Έλατε. Δώσε εκεί λίγο στη μαμά μου να είναι. Δεν θέλω. Ποιος το έκανε αυτό? Είδες. Τι είμαστε εμείς, ότι και ότι. Στο καλό μου. Άντε ρε πάνω. Να, σκάει, δεν μπορεί να κάνεις το πόδι. Να, αυτό, το 24. Άντε ρε, μόνος του. Μπράβο. Αχ, την έκασες από τα πολλά τα κόλπα. Το χτύπησε. Τι έγινε ο άλλος, τον πήγε, τι έκανε. Δεν τον πήγε, ξέρω εγώ που τον πάω.
Μπράβο, Στέλιο! Μπράβο! Άντε ρε, Άλεξ! Έλα ρε Αλέξη. Ο Αλέξης παίζει. Παίζει. Αυτό το τραυματίας τον έβαλε. Τώρα τον έβαλε. Επειδή δύσκολη κατάσταση. Έτρεχε, δεν μπορούσε να βρει. Συγγνώμη για τους άλλους ώρες από να τον έρχομαι τώρα, βάζετε καμιά F4 στον γκολ και τώρα πάθρα που έρχομαι εγώ με τυχή στο στόμα να βγάλει την ψυχή. Θέλετε επίτηδες. Θες άνετα βάλαμε 4. Όταν έρχομαι. Να ρε Κριστιαν. Χριστιανά με τέτοια κάνει, δεν μπορεί να ελέγξει τα πόδια σου. Νερό έχω. Δεν θα πάει. Άντε ρε Μπίλη. Έλα. Άρα τον έχω σκοτώσει στο θάνατο. Να αφήσω μόνο του. Τι το κάνανε. Το σκοτώσαν. Δεν σταματές τα παιδιά. Αντρικό παιχνίδι είναι. Έλα, να πω. Έλα. Πιάνεις. Τι λες. Μόνο νίκησε. Τι έπαθε ο Βασίλης είναι. Πιάσε λίγο, ναι. Τι τον έκανε. Το χτύπησαν στην κοιλιά του. Τον ήρθε μπάλα. Δεν την έπιασε έτσι σαν. Ένα replay να το δούμε. Πάτα το. Πού είναι ο γιατρός, πού είναι. Άμα τους δεις πως παίζουν το χέρι έτσι. Τι το βγάζει. Άμα το σκούντεξε κανένα. Άντε ρε Βασίλη. Άντε βγάλε το. Δεν πάω. Εδώ είναι. Άντε ρε. Άντε ρε Γιώργο. Άντε βρε, ήρθε ο άλλος τώρα, διώξε βρε. Μικρή, μεγάλη που το στέκονται. Ναι, το δύο είναι.
Μαμά, είσαι άλλαντι άλλων με την ομπρέλα. Κάτσε σε ένα σημείο. Εγώ να είσαι εσένα να φυλάγω. Εγώ δεν κουνιέμαι. Όχι, δεν το πράγμα. Θα το βάλουμε. Όχι, θα το πάμε. Θα το βάλουμε. Περνάει. Άντε ρε πάνω! Άντε ρε πουλάκι μου, άντε ρε πουλάκι μου, άντε ρε συνέβη. Μπράβο ρε Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Τι να κάνω, δεν ξέρω τα παιδάκια. Εγώ δεν ξέρω, έχω μια σταλιά. Λέω κι εγώ, λέω δικιά μας λέω. Μπράβο Γιώργο, δεν σε τιμωρήσουμε. Εντάξει, την καλή προσπάθεια. Άντε ρε Βίλη. Ξαναγέμισα από εκεί. Πού είναι η μπάλα? Έφυγε πίσω εκεί. Πήρα για ενθύμιο. Αυτές είχαν πιο ζεστές. Άμα είναι μες στον ήλιο. Όχι ρε. Όχι, στα πέναλτι θα πάμε. Σιγά σιγά να μην πέσετε. Μην το λες. Γιατί το λες? Έχει ακόμα παιχνίδι. Πόσο άχωρη. Έχει ένα δεκάλεπτο, τέταρτο. Ξέρω. Πότε αρχίσατε? Κρίμα είναι. Όσο πηγαίνετε και αυτά είναι δυσασμένα τώρα. Ενώ τους νικήσαμε εμείς αυτούς. Ναι. Ναι, τώρα όμως... Παραγούτης ακούγεσαι. Πόσο τους βάλαμε? Λέω, ακούγεσαι. Αυτό γίνεται σήμερα. Μπράβο, βρε Αλέξη. Μπράβο. Μπράβο, Αλέξη. Τι λες τώρα? Τι λες τώρα? Τι ανακούφιση είναι αυτή? Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο.
Απογοήτευσε έτσι με το... Έλα ακόμα ένα τώρα, άντε. Τώρα που είμαστε ζεστοί. Γιατί δεν θα βάλω τώρα. Μία παραδέκα. Και μισή έχω. Εγώ έχω και μισή, αλλά πότε άρχισε. Α, δεν είδα. Άντε ρε Άλεξ. Άντε ρε Αλέξη, άντε βρε παιδιά. Καλά παίζαμε εδώ κοντά. Άντε Βασίλη, θα έρθει. Άντε ρε Βασιλάκη. Τι ήταν? Μας ψόφισαν στα φάουλ, ρε, τι γίνεται. Ποιον σε κάτεψε? Όχι, ο Μπογιάννης είναι. Το Μπογιάννη να έχω δοσφωνήσει. Αυτός τους έδωσε, ο Μπογιάννης ακατεύτηκε, αυτός τους έδωσε. Τους έδωσε, τι έγινε? Και ψήλος. Και του φαγωθούν τώρα. Εγώ είπα πάμε να πάρουμε το κύπελο. Κατερίνα, τον Φίλιππο εκεί πέρα. Είναι και εγώ με αυτά που με έλεγαν προχθές. Να πάμε να πάρουμε το κύπελο. Άντε Χριστό. Άιντε βρε αγόρι μου. Άντε ρε Χριστό. Άντε βρε πουλάκι μου. Αλέξης Φυρίνα. Μπράβο το τερματοφύλακα. Μπράβο, μπράβο. Πήγε Δημήτρης. Πάρα το βλέπω το Δημήτρη. Άντε ρε Δημήτρη. Τι πάω ρε Δημήτρης. Έχει πάθει το Πήγε... Αλλά Ματία, από εκεί δεν είναι κανένας. Έπρεπε τον Αλέξη. Δεν σε κάτεψε. Όλο κάτω είναι δική μας. Σήκω Άλεξ, εντάξει. Όλο Σήκω ψεύτη. Αποβολή. Πολύ PlayStation βλέπει. ναι, λίγες τούμπες έφαγε. Μπορείς να περάσει κι άλλος τώρα. Αχ, πώς έγινε ο Βασίλης έτσι, τώρα το βλέπω. Εντάξει, το είπα. Ω, δεν είδα, μέσα από την κάμερα δεν φαίνεται. Δεν πειράζει, άσχης λάσπης τώρα να βάλει και ένα γκολ να Άιντε ρε τρεχάτε τώρα απ' την άλλη λίγο. Να βάλουμε κανένα κι εμείς. Άμυνα να βάλεις το παιδί μου. Έλα ρε, άιντε ποιος θέλετε. Κατερίνα. Άμυνα δεν έκανε. Κατερίνα, Κατερίνα. Πάνε κάτσε από εκεί. Άιντε. Χάρε. Ποιος χτύπησε πάλι? Άντε ρε Έλα Γιώργο. Με την κεφαλιά τώρα. Ναι ρε. Μπράβο, Άντε ρε πλάκι μου, άντε Δημήτρη, άντε Δημήτρη. Όχι ρε. Ωραία, τι γκολ ήταν αυτό. Χαμένο γκολ ήταν αυτό. Μπράβο Γιώργο. Την έχασα. Άιντε, παίρνετε λίγο. Ναι, αλλά είμαι. Ωραία. Τι έγινε αγόρι μου, Ακόμα ένα δεν τελείωνε. σου ψόφισε. Έλα να κάτσεις εδώ στην ονά, έλα. Έλα θα βάλει ο Καραμπούτης γκολ. Τι θέλεις, πού θες να πας, πες. Αν δεν το πήγε τελικά. Τώρα θα κατέβουμε κάτω και θα δώσουμε τα
Έλα πάνω. Έλα. Μα θέλει να πάει ούτε εδώ να μείνει. Τι θέλει να κάνει. Μα να το που δεν είναι εδώ. Θέλω να παίξουμε το μετζάνι. Βάλει το καπελάκι. Αχ, τι έγινε ρε, τα σακάτεψαν τα παιδάκια. Έλα. Έπεσε πάνω. Χτύπησε πολύ Δημήτρη. Δημήτρης του είναι. Το σακάτε, όλα κάτω είναι τα Καλέ, δεν παιδιά. το βλέπω το παιδάκι στον κάτω. Hey! Δες... Ο γιατρός γιατί Πού είναι ο γιατρός τελευταία ώρα πάντα πήγε. Περίμενε κι εσύ. Έμπορε στον ήλιο. Μα ούτως και εκεί που στέκεται στον ήλιο είναι. Τι θες να κάνω εγώ. Σακάτεψε το παιδί. Σπουδάκι μου, θα πάμε κάτι να δώσουμε μετάλλιο στο Μερτζάνι. Δεν είπα, το πάω στο παπά. Δεν θες να πας στο παπά στο μαγαζί. Πού θες να πας, πες. Στο Μερτζάνι. Εντάξει, ούτε στο Μερτζάνι θες. Πού είναι ο Δημήτρης, σηκώθηκε. Έξω είναι. Τον έβγαλε έξω. Πού ρε. Άντε βρε. Α, την πήρα. Μάνα του κάνει και φάουλ τώρα. Μπράβο Στέλιο, μπράβο. Έκανα ένα πεντάλεπτο, ξέρω. Θα το βρω. Αυτό λέω τώρα τι έβγασε την μπάλα. Σώφησε. Τι θέλεις βραγόρι. Έλα σε πω τώρα, δεν μπορώ να πέσω. Τι έγινε, παιδί, μπορεί να πατήσει το παιδί. Πήγαινε να δεις. Πού θέλεις. Θες το παπά. Σακάτεψε το παιδί. Θες το Μερτζάνι. Έβαλαν άλλοι, λέμε με λιγότερο. Χτύπησε εκείνη την ώρα το παιδί που λένε. Το είναι ο Άλεξ που χτύπησε. Όχι, Ο Δημήτρης. Και δεν το λάβει να κάνει σημασία και τα κάτω. Δεν μπορείς. Μπράβο. Έτσι. Τώρα εσείς το βάλατε τον κολλάκι. Χάιντε ρε αγόρι μου. Άρε, πού ρε. Άντε. Τι έγινε. Πάρτε. Έτσι. Α, μπράβο. Έτσι. Ολυμπία. Πού πάτε έρχεστε στη συνέχεια. Χάιντε ρε. Άντε ρε πουλάκι μου, άντε. Χάιντε. Χάιντε. Μπράβο. Χάιντε. Άντε ρε. Κόρνερ, μπράβο. Μια ανάσα από το τέρμα. Κρατούσε. Κόρνερ κάποιος, βρε. Καλά ζαμπαλιόλ δεν θέλω να βάλω. Το πρώτο δωμά. Γιατί μπήκα μπροστά ή γιατί θέλεις.